μας ομάδα ασχολείται με την πράσινη ενέργεια. Βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε το project που ασχολήθηκε η ομάδα μας και ονομάζεται Green Land. Αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε την αιωλική, ηλιακή, υδραυλική και γεωθερμική ενέργεια. Η επιχείρησή μας αποτελείται από το θερμοκήπιο, που αντλεί γεωθερμική ενέργεια βάσει υψομέτρου και τοποθεσίας. Έτσι και τα προϊόντα που παράγουμε είναι αποκλειστικά βιολογικά, χωρίς φυτοφάρμακα. Βάσει αυτής της παραγωγής μας δημιουργήθηκε μια αυτόνομη καντίνα που κινείται με υδρογόνο. Έχουμε δημιουργήσει ένα αιωλικό πάρκο, το οποίο μέσω των ανεμογεννητριών παράγει ηλεκτρική ενέργεια, την οποία διαθέτουμε στην τοπική κοινότητα. Σχετικά με το τομέα της ανακύκλωσης, σκεφτήκαμε να εισάγουμε στον χώρο του εμπορίου μια καινοτομία, που αφορά κυρίως το ρομπότ, το οποίο συλλέγει τα απόβλητα. Οι εγκαταστάσεις του κτηρίου μας τροφοδοτούνται με ηλιακή ενέργεια μέσω των φωτοβολταϊκών. Το προσωπικό μας απαρτίζεται από ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Τα εμπόδια λοιπόν που αντιμετωπίσαμε για την υλοποίηση του project ήταν οι καιρικές συνθήκες, το υψηλό κόστος αγοράς και συντήρησης, η χρηματοδότηση, που ευτυχώς υπήρξαν πολλά επιδοτούμενα προγράμματα από ευρωπαϊκά κονδύλια, και τέλος η έβρεση εξειδικευμένου προσωπικού προς την εκπαίδευση και κατάρτιση των συνεργατών μας. Καθώς οι στόχοι μας υλοποιούνται με την πάροδο του χρόνου, έχουμε καταφέρει την μείωση της ρύπανσης, την εξοικονόμηση ενέργειας και την προώθηση του μοντέλου μας διεθνώς, με σκοπό την μείωση του προβλήματος της κλιματικής αλλαγής. Η ομάδα μας λοιπόν θα σας παρουσιάσει ένα project πάνω στο ηλεκτρονικό εμπόριο, το οποίο θα εμπορεύεται κινητά τηλέφωνα τύπου iPhone. Τα εμπόδια τα οποία θα συναντήσουμε θα είναι αρχικά η έβρεση κεφαλαίου, όπως και οικονομικών πόρων. Επίσης, θα χρειαστούμε την απαραίτητη τεχνογνωσία από εξειδικευμένο και έμπειρο προσωπικό. Άλλο ένα εμπόδιο το οποίο θα προκύψει είναι σίγουρα ο χώρος αποθήκευσης των προϊόντων. Θα συναντήσουμε δυσκολία στη συλλογή δεδομένων για την εξατομίκευση των προτιμήσεων των πελατών. Οι λύσεις οι οποίες μπορούμε να προτείνουμε είναι φυσικά το καλό marketing, επιτυχάνοντάς το με διάφορους τρόπους, όπως η συνεργασία με διάφορες μηχανές αναζήτησης για αρχή. Ύστερα θα μπορούσαμε να παρακολουθήσουμε επιμορφώσεις και σεμινάρια πάνω στη διαφήμιση. Ένας καλός και σύγχρονος τρόπος διαφήμισης πλέον είναι η παροχή δωρεάν δειγμάτων, δηλαδή δώρων, μέσω διαγωνισμών στο Instagram. Θα αναζητήσουμε τη χαμηλότερη δυνατή τιμή για την αγορά πρώτων υλών. Το δικό μας project βασίζεται στο family business, οικογενειακή επιχείρηση. Αρχικά θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε για τα εγγένεια του καταστήματός μας και θέλαμε να σας προσκαλέσουμε στις 1 Απριλίου, ημέρα Σάββατο, με ονομασία Opium. Να σας ενημερώσουμε για τα οικονομικά προβλήματα που μπορεί να έχει το νέο ξεκίνημα ενός τέτοιου καταστήματος, όπως είναι το κεφάλαιο, που θα μπορούσαμε με κάποιο δάνειο με χαμηλό επιτόκιο από κάποια τράπεζα και να ξεκινήσουμε πιο άνετα. Δεύτερον, οι πηγές εισοδήματος, που θα μπορούσαμε κάλλιστα με δικιά μας εργασία, μιας και μιλάμε για οικογενειακή επιχείρηση, να ξεκινήσουμε λίγο ακόμα πιο άνετα. Τρίτο, έχουμε το κόστος, που θα μπορούσαμε με προγράμματα επιχειρηματικότητας ΟΕ να καλυφθούμε και σε αυτό το κομμάτι. Θα μπορούσαμε επίσης μέσω των social media και μέσα από διάφορα site και αναρτήσεις στο καταστήματός μας να κάνουμε δική μας διαφήμιση. Τον εξοπλισμό, τη διακόσμηση και την επιγραφή, που είναι και αυτά πολύ μεγάλης κοστολογικής αξίας, θα μπορούσαμε να ζητήσουμε από κάποιους μετόχους να επενδύσουν σε εμάς. Ανάπτυξη καλών δημοσίων σχέσεων, VIP, όπως και χορηγίες, όπως είπαμε πριν, αλλά θα περιλαμβάνουν μέσα και κάποια events, έξτρα διαφημίσεων, κάποιες εκδηλώσεις στο κατάστημά μας, για να μπορούμε να διαφημιστούμε με πιο γρήγορο τρόπο. Και τέλος, το μεγαλύτερο ποσό του καταστήματός μας είναι ένα επαρκές προσωπικό με την αντίστοιχη δεξιότητα και εξειδικευμένο προσωπικό και εμπειρία. Ωστόσο, εκτός των οικονομικών προβλημάτων που υπάρχουν και τα προβλήματα γραφειοκρατικές, νομικές
και λογιστικές διαδικασίες που συμπεριλαμβάνεται η εφορία, το ΕΦΚΑ, η εγγραφή σε επαγγελματικά σωματεία κτλ. Για το ξεκίνημα μιας νέας τέτοιας επιχείρησης. Εμείς έχουμε τις ιδέες, το όραμα, την ικανότητα και την διάθεση να τα πραγματοποιήσουμε όλα αυτά. Εσείς είστε πρόθυμοι να μας βοηθήσετε? Ζητάμε Συνεχή δωρεάν κατάρτιση, κρατική επιχορήγηση, Άτοκα δάνεια,